Λουκάκης Νικόλαος για το Cypress Throwdown Mod 3 κατηγορία Scale. Μπάρα είναι 20 κιλά. Plate 10. Σάρι. Και το Σάρι. Σάρι της μπάρας, δεν μας είναι παπανί. Είναι γεννηθημένο είναι. Κυλικά εδώ. Οκ. Κιλά 10. Όμως να βλέπεις. Εντάξει, φαίνεται τα κάρτα. Λοιπόν, μόλις είσαι έτοιμος. 3, 2, 1, πάμε. Πόδια βάλε. Μην τραβάς μόνο με χέρια. Ωραίος. Πέρασε λίγο. Στα 20 δεύτερα είσαι. 25. 30. Πολύ καλός. Πιο καλά από χθες. Ωραίος. Στα 40 δεύτερα είσαι. Πάμε Μπάρα. Πάμε, ναι. 1, 2, ωραίος, έτσι, ανάσες. Μπράβο, 3, 4, 5, μπράβο. Έτσι και πόδι, 6. Λίγο καλά. 7, 8, 9. Πάμε, 10, ωραία. 11, ωραίος. Πάμε για 10, 12, βάλε πόδι τώρα. 13, 14, πάμε. 15, 16, πάμε. 17, ωραία. 18, 19, μπράβο. Πάμε, ένα 55, 20, σπρώξε. Έτσι, καθαρές επαναλήψεις. 21, ωραίος. Τα 2 λεπτά είμαστε. Εντάξει, Πάμε, πόδι τώρα. Δώσε. δεν πειράζει, αυτό είναι το κάνω. Μπράβο, ωραίος. Πάμε, δώσε λίγο. Πόδια βάλε τώρα. Μην ανεβάζεις, πόδια βάλε. Ωραίος, 2.30. Άλλη μία είναι. Μπράβο, φύγε. Πάμε Λουκάκι, 2.55. Σίγουρα. Στα 3 είμαστε, πάμε. Σπρώξε με το πόδι τώρα, έλα. 2, πάμε ρε. Έτσι, αέρα. 3. Μπράβο, 4, ωραίος. 5, μπράβο. Πάμε, μπες, Δεν πειράζει, δεν πειράζει. Πάρε ανάσεις και μπες. Μπες. Πάμε άλλα 5. 3. 17 είσαι. Πάμε ρε τέρας. 8, μπράβο, πάμε. 9. Πάμε και τη 10η. Δώσε άλλη μία. 3.40 είσαι. Πάμε ρε τέρας. Πάμε 5. Σπρώξε ρε, έτσι. 5 Σπρώξε είναι. γαμώτο. Βάλε πόδια. Έτσι. Τελευταίες 3. Πάμε. Σπρώξε.
Σπρώξε, άλλη μία. 4 λεπτά είσαι ρε. Μπράβο. Πάτα του να το μηδενίσει. Μηδενίσε του το τέτοιο. Πάτα το πάνω just throw. Εντάξει. Πάμε αγόρι. Γρήγορα πίσω. Πάμε τώρα. Τώρα δώσ' τα όλα. 9 είναι, δεν προλαβαίνεις να Δώσε. Έλα, 9 είναι μόνο ρε. Βάλε πόδια, 4, έλα 20 μπροστά. είσαι. Μην βάζεις μόνο πλάτη. Μπράβο. Ωραίος. Μπράβο. Λίγη θερμίδα. Τελευταία είναι. Δώσε άλλη μία. Ωραίος. Πάμε Λουκάκι. 4.37 είσαι. Πάμε. Πάμε. Σπρώξε γάμο το. 1. 2. Μπράβο. 3. Μπράβο. Άλλη μία. 4. Έλα, έχεις 1 λεπτό για 5 επαναλήψεις. Μπες. Μπες. 5 λεπτά είσαι. Πάμε ρε. Ωραίος. Πάμε 5. 6. Τελευταίες. Έλα. Σταματήσεις. Σταματάς όλο μαζί. Σπρώξε έτσι. Πάμε ρε. Πάμε ρε. Πάμε άλλη μία. Πάμε άλλη μία. 5-18. 5-20. Ωραία. 5-20. Τώρα τι κάνει. Τώρα όταν πάει 6 μπαίνει 2 λεπτά. Overhead squat. Πάρε ανάσες, περπάτα. Σήκω, Μη σήκω, στα... σήκω. Σήκω. Μη Σε πάρε 30. ανάσες, περπάτα. Άστο, καλά του ήρθε. Άστο. Σε 20. Έχει κερδίσει πολύ χρόνο, οπότε όλα τα overhead είναι δικά του. Πάρε ανάσες 10 δεύτερα. Σε 5. 3. 1. Πάμε και. Δώσε τέρας. Πάμε ρε. Πάμε. Ωραίος έτσι. Άνοιξε πόδια, Αργά άνοιξε κατέβα, πόδια. αργά. Μπράβο, ωραίος. 2, Έτσι, καλά κατέβα κάτω. 3, Μπράβο, έτσι, άνετος. 4, Μπράβο. 5. Μπράβο. Άνοιξε πόδια. 6, ωραία. 7, Μπράβο. 8, 9, Πάμε αγόρι μου. 10. 16 ακόμα. Πάρε πάρα αναπνοές, πολύ έχεις χρόνο. πολύ χρόνο Ένα ακόμα. 20 είναι ακόμα, ένα 20. Πάμε άλλες 10, τις έχεις. Πάμε, άλλες 10. Το έχεις. Βούτα. Αργό κατέβαζα, να μην χάσει ούτε μία επανάληψη. Πάμε. Έτσι, μπράβο. Μία, αργά, πίσω η λεκάνη. 2, 12, 13, στο Τρεις. τελευταίο λεπτό είμαστε. 14, 14, πάμε. 15. Μπράβο. Άλλες 5 τουλάχιστον. Έχεις 50 δεύτερα 50 ακόμα. δεύτερα, πάμε τώρα. Πάμε ρε, 50 δεύτερα είναι. Έλα, snatch, Πάμε. κάνε το και πάρτες. Πάμε άλλες 5. Δεν το σκέφτεσαι. 35. Πάμε, έχεις χρόνο. Βάλε. Πάμε, δώσε μου 10. Πάμε 10, έτσι, μπράβο, αυτό είναι Πάμε. ρε. Μία. Μπράβο 2, ρε. Έτσι, 18. πάμε, δέσε. 19, 20, μπράβο. 20, πάμε. 20 δεύτερα, τα παίρνεις όλα. 22, 23, 15 δεύτερα, τα παίρνεις όλα. 24, πάμε. 12, 25, τα παίρνεις. 26, πάμε, μη σταματάς. 27, Πάμε. πάμε. 28, 5 δεύτερα, κάνε άλλα 2. 29, Άλλη μία. 30, 30, μπράβο ρε. Είσαι τέρας. Μπράβο ρε. Καλός Τα δείξαμε αυτά.